Θέλω τόσο εκ την ευκαιρία να σας ευχαριστήσω γιατί μαζί ξεκινήσαμε πριν λίγες μέρες, λίγες εβδομάδες ένα δύσκολο δρόμο που μέχρι τώρα αρκετοί από εσάς δώσατε πολλά, πάνω απ' όλα την αγάπη σας, τον χρόνο που μπορεί ο καθένας μας σε αυτές τις δύσκολες στιγμές να διαθέσει. Ανοίξαμε 3 εκλογικά κέντρα για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό, στην Κάτω Αχαγιά, στο Αίγυο και σήμερα εδώ. Εσείς είστε η δύναμη, η δική μας, το νομό Αχαΐας. Το ψηφοδέλτιό μας που είναι δίπλα μου αυτή τη στιγμή, νομίζω ότι εκφράζει ό,τι καλύτερο έχει αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία στο νομό. Έχει ανθρώπους που ξέρω πολύ καλά ότι τους αγαπάτε και ότι θα δώσει την ψυχή σας τελευταίες μέρες, όχι μόνο για 2 έδρες, αλλά για 3. Για μένα ο συγκεκριμένος χώρος, εδώ που είναι το εκλογικό κέντρο, θυμίζει πολλά και λέει πολλά. Από εδώ ξεκινήσαμε τον αγώνα για την περιφέρεια. Έναν αγώνα που τότε όλοι το θεωρούσαν χαμένο και πάνω στο νήμα χάσαμε. Όλες οι δημοσκοπήσεις σταδιακά δείχνουν ότι προηγούμαστε και πρέπει να δώσουμε τη μάχη τώρα. Αυτές οι μέρες που μένουν είναι οι κρίσιμες. Σε αυτές τις μέρες θα κρυφθεί η νίκη. Και η νίκη δεν θα είναι μόνο για την παράταξη. Στις 10 Ιουνίου η παράταξή μας άρχισε με 27 μονάδες διαφορά από το ΣΥΡΙΖΑ. Στις 10 Ιουλίου η διαφορά είχε πέσει στις 15 μονάδες. Όταν προκηρύχθηκαν οι εκλογές, φτάσαμε στις 2 μονάδες και σήμερα είμαστε οριακά μπροστά. Μας χωρίζουν 5 μόνο μέρες για να δώσουμε μια καταληκτική απάντηση και να δώσουμε οριστικό τέλος στις ειρήνες του λαϊκισμού, σε αυτούς που κατόρθωσαν μέσα σε τόσο μικρό διάστημα να κάνουν τόσο μεγάλο κακό στην πατρίδα μας. Η μάχη τούτη γίνεται πιο συλλογική, πιο ομόθυμη, πιο δυναμική και το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα είναι κοινός στόχος. Μακάρι η Αχαΐα από αυτή την παράταξη να μην έχει μόνο έναν, τον Ανδρέα, να έχει πολλούς, να έχει άξιους και να έχει καλές και καλλιεργημένες φωνές που να αντιπροσωπεύουν τον νομό. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η πορεία της χώρας, η πορεία της Νέας Δημοκρατίας και ένας αρχηγός, συγχωρέστε μου τη φράση τη λαϊκή, παντελονάτος. Νεοδημοκράτισσες και νεοδημοκράτες, σήμερα δίνεται το μήνυμα της νίκης, δίνεται το μήνυμα ότι η χώρα επανέρχεται στη σταθερότητα, δίνεται το μήνυμα ότι τελειώνουμε με την πολιτική ανακατοσούρα, να μην αναφέρω την πολιτική ανομαλία που είχαμε τα τους τελευταίους 7 μήνες και επιτέλους μπαίνουμε στην ελπίδα, στην πραγματική ελπίδα, στην πραγματική προοπτική με τη Νέα Δημοκρατία και με τον Βαγγέλη το Μεμαράκη.